Καλώς ήρθατε στην εκπαίδευση του μέλλοντος. Στο βίντεο αυτό θα σας παρουσιάσουμε τις δυνατότητες αλλά και τον τρόπο χρήσης της εκπαιδευτικής πλατφόρμας του φορέα μας αναφορικά με το γνωστικό αντικείμενο της αγγλικής γλωσσομάθειας σε επίπεδο Β2Γ1 του κοινού ευρωπαϊκού πλαισίου αναφοράς και ειδικότερα του σχήματος πιστοποίησης Bullets του Πανεπιστημίου του Cambridge. Το εκπαιδευτικό πρόγραμμα παρέχεται από το φορέα μας σε δύο διαφορετικές εκδόσεις, 3ωρη και 2ωρη, δίνοντας με αυτόν τον τρόπο τη δυνατότητα της επιλογής από τον υποψήφιο του πλήθους των μαθημάτων που θα παρακολουθήσει και κατ' επέκταση την επιλογή του συνολικού χρόνου φοιτησης. Η επιλογή θα πρέπει να πραγματοποιείται με βάση τη συνολική προσπάθεια διάβασμα που επιθυμεί να καταβάλει ο εκπαιδευόμενος σε συνάρτηση με τις δυνατότητές του και το προϋπάρχον επίπεδο γνώσεων. Αρχικά ανοίγουμε έναν οποιοδήποτε ενημερωμένο σύγχρονο φιλομετρητή ή αν θέλετε browser που έχουμε εγκατεστημένο στον ηλεκτρονικό μας υπολογιστή. Πληκτρολογούμε στη γραμμή διευθύνσεων τη διεύθυνση του διαδικτυακού μας ιστότοπου www.elearning.edu.gr. Στη συνέχεια επιλέγουμε από το μενού επιλογών την επιλογή Είσοδος. Όπως βλέπετε στο αριστερό τμήμα της οθόνης και κάτω από το γραφικό της κλειδαριάς, εντοπίζεται ο έλεγχος συμβατότητας του φιλομετρητή μας με το εκπαιδευτικό μας σύστημα. Ένα απλό κλικ στη λέξη συμβατότητα και θα εμφανιστούν τα επιμέρους χαρακτηριστικά. Εφόσον λοιπόν διαπιστώσουμε τη συμβατότητα του φιλομετρητή μας και κατ' επέκταση του υπολογιστή μας με το εκπαιδευτικό σύστημα της GoOn, εισάγουμε το username και το password που έχουμε προμηθευτεί από το φορέα εκπαίδευσης. Στην αρχική του οθόνη το σύστημα μας δίνει τη δυνατότητα με ένα κλικ να επιλέξουμε το εκπαιδευτικό πρόγραμμα το οποίο παρακολουθούμε. Τα εκπαιδευτικά προγράμματα εμφανίζονται στην αρχική μας οθόνη με τη μορφή κατακόρυφων τμήματων. Εφόσον επιλέξουμε ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα, κάνοντας κλικ στην αντίστοιχη καρτέλα, εμφανίζεται σε μορφή λίστας το σύνολο των διαθέσιμων μαθημάτων. Δυνατότητα πρόσβασης έχουμε μόνο στα μαθήματα τα οποία εμφανίζονται με τη μορφή υπερσυνδέσμου. Μετά την είσοδό μας στο μάθημα εμφανίζονται με τον ίδιο τρόπο οι υποενότητες που το αποτελούν. Συγκεκριμένα, οι υποενότητες κάθε μαθήματος που παρατίθονται, όπως τις βλέπουμε από τα αριστερά προς τα δεξιά, είναι Info πληροφορίες, Grammar γραμματική, Reading κείμενα κατανόησης, Listening ηχητικά αποσπάσματα, Exercises ασκήσεις, Companion λεξιλόγια. Στην πρώτη καρτέλα εντοπίζουμε μία σύντομη περιγραφή σχετικά με το περιεχόμενο του μαθήματος. Στην ενότητα της γραμματικής, κάνοντας κλικ στο εικονίδιο του μεγενθητικού φακού με το όνομα Plot, εμφανίζονται οι επιπλέον πληροφορίες για το αντικείμενο του μαθήματος. Κάθε μάθημα παρουσιάζεται σε μορφή βιντεομαθήματος, όπου υπάρχει αναλυτική αφήγηση των γραμματικών φαινομένων που συναντούνται. Μας παρέχεται η δυνατότητα να επαναλάβουμε απεριόριστα την αναπαραγωγή του βιντεομαθήματος, κάνοντας χρήση των βοηθητικών εργαλείων επισήμανσης. Για να προβούμε σε παρουσίαση του βιντεομαθήματος, κάνουμε κλικ στο εικονίδιο της βιντεοκάμερας με το όνομα Theory. Εμφανίζεται ένα νέο παράθυρο όπου ξεκινά αυτόματα η αναπαραγωγή της παρουσίασης. Η ενότητα επίσης συνοδεύεται από ασκήσεις κατανόησης και εμπέδωσης του γραμματικού φαινομένου. Για να μεταβούμε στην αξιολόγηση, κάνουμε κλικ στο αντίστοιχο εικονίδιο. Κάθε αξιολόγηση στην εκπαιδευτική πλατφόρμα της GoOn έχει συγκεκριμένο χρόνο εκτέλεσης που σκοπό έχει να αναπτύξει την ικανότητα διαχείρισης του χρόνου των υποψηφίων, παράγοντας ιδιαίτερα σημαντικός στις τελικές εξετάσεις του σχήματος πιστοποίησης Bullets. Η κάθε αξιολόγηση μπορεί να εκτελεστεί πλέον της μίας φοράς, δίνοντας έτσι στο μαθητή τη δυνατότητα να προβεί σε περαιτέρω επανάληψη. Για να προχωρήσουμε στην επίλυση της άσκησης, κάνουμε κλικ στο κουμπί «Εκκίνηση αξιολόγησης». Στο πάνω αριστερό τμήμα της οθόνης μας εμφανίζεται ο υπολοιπόμενος χρόνος εκτέλεσης της άσκησης. Με το πέρας του χρόνου αυτού, η αξιολόγηση υποβάλλεται αυτόματα.
Μετά την υποβολή των απαντήσεων, η εκπαιδευτική μας πλατφόρμα εμφανίζει με πράσινα γράμματα τις σωστές απαντήσεις μας και με κόκκινα τις λανθασμένες. Επίσης, στο κάτω τμήμα του παραθύρου παρουσιάζονται οι σωστές απαντήσεις συνοδευόμενες από την απαραίτητη αιτιολόγηση-επεξήγηση. Με την υποβολή της κάθε αξιολόγησης μπορούμε να δούμε το αποτέλεσμα στο πάνω αριστερό τμήμα της οθόνης. Ο βαθμός αυτός πρέπει να εξυπερνά το 65% ώστε να θεωρείται επιτυχής η επίλυση της άσκησης. Τέλος, εμφανίζεται ένα ιστορικό επαναλήψεων της κάθε αξιολόγησης. Ακολουθεί η ενότητα της κατανόησης κειμένου, η οποία περιλαμβάνει πλήθος κειμένων κλιμακούμενης δυσκολίας που στόχο έχουν την εξοικείωση των καταρτιζόμενων με την κατανόηση του γραπτού λόγου σε επίπεδο μακροσκελούς κειμένου. Πληροφορίες για το περιεχόμενο του κάθε κειμένου, καθώς και για τις σημαντικότερες λέξεις που θα συναντήσουμε σε αυτό, δίδονται κάνοντας κλικ στο εικονίδιο του μεγενθετικού φακού με το όνομα Plot. Κάθε κείμενο ενός μαθήματος αποτελεί και μια διαφορετική αξιολόγηση για την ενότητα Reading. Για να μεταβούμε στην αξιολόγηση, κάνουμε κλικ στο αντίστοιχο εικονίδιο. Στο δεξιό τμήμα της οθόνης μας εμφανίζεται το κάθε κείμενο, διαθέτοντας μια κατακόρυφη μπάρα κύλησης για την ευκολότερη περιήγηση σε αυτό. Επίσης, τα εικονίδια που βρίσκονται πάνω από το κείμενο δίνουν τη δυνατότητα στο χρήστη αυξομείωσης του μεγέθους της γραμματοσυράς, προσαρμόζοντας τους χαρακτήρες στην προτίμηση του χρήστη και κάνοντας ευκολότερη την ανάγνωση του κειμένου. Στο αριστερό τμήμα της οθόνης εμφανίζεται ένα σύνολο από ερωτήσεις τις οποίες καλείται να απαντήσει ο υποψήφιος. Οι ερωτήσεις αυτές βασίζονται στα περιεχόμενα του κειμένου και στόχο έχουν την ανάπτυξη της ικανότητας του καταρτιζόμενου, κατανόησης του γραπτού λόγου, παράλληλα με την εκμάθηση νέων άγνωστων λέξεων προς αυτόν. Οι αριθμοί που εμφανίζονται πάνω από το πεδίο εμφάνισης της κάθε ερώτησης επιτρέπουν την εύκολη και άμεση αλλαγή μεταξύ των ερωτήσεων. Η διαδικασία της επίλυσης της αξιολόγησης, καθώς και της εμφάνισης των λύσεων και επεξηγήσεων και του ιστορικού επανάληψης για αυτήν, δεν διαφέρουν σε τίποτα με τις ενέργειες που περιγράψαμε εκτενώς στην ενότητα της γραμματικής. Ως επόμενη καρτέλα στην εκπαιδευτική πλατφόρμα του φορέα μας, εμφανίζεται η ενότητα ηχητικά αποσπάσματα. Στόχος της ενότητας αυτής είναι η κατανόηση και εξοικείωση με τον προφορικό λόγο. Ο καταρτιζόμενος καλείται να ακούσει ένα σύνολο ηχητικών αποσπασμάτων και να κατορθώσει εντός συγκεκριμένου χρόνου να απαντήσει σε ερωτήσεις που βασίζονται σε αυτά. Πληροφορίες για το περιεχόμενο του κάθε ακουστικού αποσπάσματος, καθώς και για τις σημαντικότερες λέξεις που θα συναντήσουμε σε αυτό, δίδονται κάνοντας κλικ στο αντίστοιχο εικονίδιο. Εφόσον εκκινήσουμε την αξιολόγηση, στο αριστερό τμήμα της οθόνης εμφανίζεται ένα σύνολο από ερωτήσεις, στις οποίες καλούμαστε να απαντήσουμε. Οι ερωτήσεις αυτές βασίζονται στο ακουστικό απόσπασμα και στόχο έχουν την ανάπτυξη της ικανότητας του καταρτιζόμενου, κατανόησης του προφορικού λόγου. Στο κεντρικό τμήμα της οθόνης μας εμφανίζεται η κάθε ερώτηση που αποτελεί την αξιολόγηση, ενώ υπάρχουν και πιθανές απαντήσεις για αυτήν. Ο υποψήφιος πρέπει να επιλέξει το σωστό ενδεχόμενο βάσει του ηχητικού αποσπάσματος που άκουσε. Οι αριθμοί που εμφανίζονται πάνω από το πεδίο εμφάνισης της κάθε ερώτησης επιτρέπουν την εύκολη και άμεση αλλαγή μεταξύ των ερωτήσεων. Για να ακούσουμε το ηχητικό απόσπασμα πρέπει να κάνουμε κλικ στο βέλος με φορά προς τα δεξιά που βρίσκεται στο δεξιό τμήμα της οθόνης της αξιολόγησης. Παρέχεται η δυνατότητα επανάληψης του ηχητικού και δεύτερη φορά, όπως ακριβώς συμβαίνει και στις τελικές εξετάσεις του σχήματος πιστοποίησης Bullets. Η διαδικασία της επίλυσης της αξιολόγησης, καθώς και της εμφάνισης των λύσεων και επεξηγήσεων και του ιστορικού επανάληψης για αυτήν, δεν διαφέρουν σε τίποτα με τις ενέργειες που περιγράψαμε εκτενώς στην ενότητα της γραμματικής. Πρώτα τελευταία εμφανίζεται η ενότητα των ασκήσεων. Στην ενότητα αυτή
θα συναντήσουμε διαφορετικούς τύπους αξιολογήσεων που θα μας βοηθήσουν στην καλύτερη κατανόηση της γραμματικής, καθώς και στην εμπέδωση του απαραίτητου λεξιλογίου. Οι τύποι των ασκήσεων που καλούμαστε να επιλύσουμε χωρίζονται σε τρεις διαφορετικούς τύπους: τις ασκήσεις τύπου Fill in the Gap Multiple Choice, Fill in the Gap Writing και One Line. Για να πραγματοποιηθεί η κίνηση οποιοδήποτε τύπου αξιολόγησης, απαιτείται ένα κλικ στο αντίστοιχο εικονίδιο. Αναλυτικότερα, κάνοντας κλικ σε ένα τύπο άσκησης Fill in the Gap Multiple Choice, εμφανίζεται στην οθόνη μας η αξιολόγηση. Στο κείμενο που αποτελεί την αξιολόγηση υπάρχουν σε διάφορες θέσεις ορισμένα κενά. Με κλικ στο βέλος με φορά προς τα κάτω, ο καταρτιζόμενος έχει τη δυνατότητα να επιλέξει μεταξύ ενός συνόλου προτάσεων τη σωστή απάντηση για κάθε κενό που εμφανίζεται στην άσκηση. Αντίστοιχα, οι αξιολογήσεις τύπου Fill in the Gap Writing εμφανίζουν εξίσου κενά ανάμεσα στο κείμενο της αξιολόγησης, όπου πρέπει να συμπληρωθούν σωστά, χωρίς την παροχή βοήθειας προτινόμενων πιθανών απαντήσεων. Οι ασκήσεις που προσφέρονται για την περαιτέρω εξάσκηση του καταρτιζόμενου ολοκληρώνονται με την κατηγορία ασκήσεων One Line. Αυτού του τύπου οι ασκήσεις εμφανίζουν ένα κενό σε μία πρόταση ή φράση, το οποίο πρέπει να συμπληρωθεί με μία πιθανή απάντηση που παρατίθεται παρακάτω. Προκειμένου να μεταβούμε σε διαφορετική προς επίλυση μη συμπληρωμένη πρόταση ή φράση, χρησιμοποιούμε το βέλος με φορά προς τα κάτω. Επίσης, με το βέλος με φορά προς τα δεξιά, έχουμε τη δυνατότητα να μεταβούμε στην αμέσως επόμενη. Τα βέλη αυτά βρίσκονται στο κατώτερο σημείο του πλαισίου της αξιολόγησης. Ολοκληρώνοντας το εκάστοτε μάθημα, στον υποψήφιο παρέχεται το λεξιλόγιο ολόκληρου του μαθήματος σε μορφή αρχείου PDF. Το λεξιλόγιο αυτό μπορούμε να το κατεβάσουμε και να το αποθηκεύσουμε στον υπολογιστή μας, κάνοντας κλικ στον αντίστοιχο σύνδεσμο. Εφόσον κάνουμε κλικ στον υπερσύνδεσμο, ανοίγουμε σε νέα καρτέλα το λεξιλόγιο. Στο λεξιλόγιο περιλαμβάνονται οι σημαντικές για το εκάστοτε μάθημα λέξεις, ακολουθούμενες από την ελληνική σημασία τους, ενώ παράλληλα παρατίθενται η προφορά τους καθώς και το μέρος του λόγου τους. Επίσης, η ενότητα του λεξιλογίου συνοδεύεται από ασκήσεις διαφόρων τύπων για την ολοκληρωμένη εκμάθηση και εμπέδωση του λεξιλογίου.